Γιατί είπαμε δεν είμαστε θρησκεία. Πάμε στην εκκλησία, κάνουμε το σταυρό μας, μιλάμε καμιά 20 εικόνες, ακούμε το Α, Ο, Ι και φεύγουμε. Και μετά κάνουμε ό,τι θέλουμε. Αδελφοί, αυτό είναι ένα πράγμα το οποίο ο διάβολος το έκανε να ξεγελάει τον άνθρωπο. Εμείς καλεστήκαμε στη ζωή να ζήσουμε τη ζωή που έχει ο Θεός. Να είμαστε όμοιοι με Αυτόν. Μας έχει καταστήσει υπεύθυνους ο Κύριος. Είμαστε υπεύθυνα όντα. Και κάτω από αυτή την ευθύνη είναι που ερχόμαστε στην Εκκλησία για να αυξηθούμε, να πάρουμε, να δυναμώσουμε, να δούμε τη δόξα του Κυρίου μέσα στη ζωή μας και στις ζωές των αδελφών μας. Γι' αυτό απαιτείται όλη η προσοχή μας. Ελάτε να ζητήσουμε το χρήσμα του Κυρίου. Εγώ δεν μπορώ να το κάνω, μόνο ο Κύριος μπορεί να το κάνει. Το ξέρετε πολύ καλά. Ούτε εσύ κανονικά μπορεί να ανοίξει την καρδιά σου μόνος σου, αν ο Κύριος δεν σου κάνει χάρη. Είναι έτσι? Αμήν. Πατέρα μας Άγιε, στο όνομα του Ιησού Χριστού, ταπεινώνουμε τα σκεύη μας μπροστά σου αυτή την ώρα. Αναγνωρίζουμε την αδυναμία μας, Κύριε. Αναγνωρίζουμε την έλλειψή μας μπροστά σου. Αλλά Κύριε, εσύ μέσα στην αδυναμία μας θέλεις να φανείς δυνατός. Στην έλλειψή μας, Κύριε, θέλεις να δείξεις την άφθονη προμήθειά σου, Κύριε Θεέ μου. Εκεί που εμείς δεν φτάνουμε, φτάνεις εσύ και περισσεύεις. Παραδίνουμε τους εαυτούς μας εσένα σήμερα το βράδυ. Θέλω, Κύριε, να μεταμορφώσεις όλους μας. Να κάνεις την εκκλησία αυτή οίκο προσευχής. Οίκο οικεσίας και δέησης, Κύριε. Με προσκαρτέρηση, με υπομονή και επιμονή στην Άγια προσευχή σου, για να δούμε τον ουρανό σου να ανοίγει, να δούμε τους αγγέλους σου να ανεβαίνουν και να κατεβαίνουν, Κύριε. Να δούμε τη σωτηρία σου πλατιά και μεγάλη. Να δούμε το πνεύμα σου να αυξάνει τη βασιλεία σου, να την κάνει φανερή μέσα στις καρδιές και τις ζωές των ανθρώπων, Κύριε. Ω, πόσο το λαχταράει η ψυχή μας, Κύριε Θεέ μου. Και όμως εσύ τα εξάρτησες από μας τόσο πολύ. Και θέλω να ανοίξεις τα μάτια μας σήμερα να μας μιλήσεις. Να καταλάβουμε την ευθύνη που έχουμε, Κύριε. Να μην αφήνουμε τον εχθρό να μας ξεγελάει, να τραβάει την προσοχή μας σε οτιδήποτε άλλο ανιαρό και άχρηστο πράγμα, Κύριε. Εν το ονόματι σου το ζητούμε, Ιησού. Και για τη δική σου δόξα. Αμήν, αμήν, Κύριε μας. Ας καθίσουμε, αδελφοί. Θα ξεκινήσω απευθύνοντας κάποιες ερωτήσεις, ερωτηματικά, σχετικά με την προσευχή. Το θέμα μας είναι η οικεσία. Θα μας πάρει ή 3 ή 4 συναθρήσεις για να τελειώσουμε όλο αυτό το θέμα. Κανονικά αυτό είναι μόνο για τους ανθρώπους οι οποίοι είναι μέσα στο χάρισμα, μέσα στην διακονία της οικεσίας. Αλλά πιστεύω, αδελφοί, ότι όλη η Εκκλησία πρέπει, είναι ανάγκη να είναι Εκκλησία οικεσίας. Για όλους μας. Πρέπει να μάθουμε τους νόμους, τις αρχές, τι διέπει την προσευχή, τι γίνεται μες στην προσευχή, πώς να ξεκλειδώνεις τον ουρανό, πώς να ανοίγεις τον ουρανό, όχι μόνο για τη δική σου ζωή, αλλά και τις ζωές των άλλων. Γιατί ο Θεός τα φανέρωσε και δεν είναι μυστικά πράγματα τα οποία δίνει ο Κύριος μια μυστική γνώση στον άνθρωπο. Όχι, είναι νόμοι και αρχές του Πνεύματος του Θεού διατυπωμένες καθαρά μέσα στο Λόγο του Θεού, για να μπορείς να τις αντιληφθείς και να ζήσεις με αυτές. Αμήν. Ο Λόγος του Θεού είναι καθαρός, είναι φως. Και αυτό το φως είναι για μας δοσμένο. Μπορεί λοιπόν κάποιος να ρωτήσει, είναι η προσευχή πραγματικά απαραίτητη? Και αν είναι, γιατί είναι απαραίτητη? Δεν είναι ο Θεός κυρίαρχος και παντοκράτορας? Δεν σημαίνει αυτό ότι κάνει ό,τι θέλει και ότι μπορεί να κάνει τα πάντα όποτε αυτός θέλει?
Εάν είναι έτσι, τότε γιατί να προσεύχομαι, αφού ο Θεός θα τα κάνει έτσι κι αλλιώς. Γιατί συχνά παίρνει τόσο πολύ χρόνο να απαντηθεί μια προσευχή? Γιατί απαιτείται επιμονή στην προσευχή. Ο Ιακώβ πάλεψε με τον άγγελο. Αυτό κάνουμε και εμείς στην προσευχή. Και δεν είναι τόσο ευχάριστη σκέψη να παλεύεις με τον Θεό. Αυτό γίνεται. Τι γίνεται με την προσευχή για εκείνους που είναι χαμένοι στην αμαρτία? Πώς μπορώ να είμαι αποτελεσματικότερος στο να φέρνω ψυχές στο Χριστό με την προσευχή? Άλλος λέει, αισθάνομαι άσχημα προσπαθώντας να σκεφτώ καινούργιους τρόπους να εξητήσω το Θεό για να σώσει ανθρώπους. Αλλά νομίζω ότι εκείνος που θέλει να τους σώσει πιο πολύ από κάθε άλλο είναι ο Θεός. Είναι δική του δουλειά, δεν είναι? Αυτός δεν είναι ο σωτήρας? Τότε γιατί νομίζω ότι προσπαθώ να τον πείσω να το κάνει? Κύριε σώσε σε παρακαλώ, αφού θέλει να το κάνει. Πρέπει να ζητάω τη σωτηρία για τους ανθρώπους συνέχεια ή να υποβάλω μια αίτηση μια φορά και να το ξεχάσω? Πώς πας στο γραφείο, βάζεις μια αίτηση, την αφήνεις και μετά από λίγο σου στέλνει την απάντηση. Εγώ προσεύχομαι, το λέω μια φορά και τελείωσε και περιμένω με πίστη. Είναι σωστό αυτό? Τι γίνεται με τον πνευματικό πόλεμο? Εάν ο διάβολος νικέται και ο Χριστός έχει όλη την εξουσία, δεν θα έπρεπε να ξεχάσουμε εντελώς για τον διάβολο, που πια νικήθηκε. Τελείωσε. Θέλουμε και μιλάμε για τον διάβολο και κάνουμε μάχες για τον διάβολο, εναντίον του διαβόλου. Ο Θεός δεσμεύει τον διάβολο ή εμείς? Τι ακριβώς είναι η προσευχή οικεσίας? Κάποιος θα πει είναι να σταθεί στο κενό. Ξέρουμε ότι αυτή η σκέψη είναι από τον λόγο, αλλά τι ακριβώς σημαίνει? Τι σημαίνει αυτό το πράγμα? Τι συμβαίνει με την προστασία του πιστού? Άρα για το κάθε τι που συμβαίνει σε μένα, στην οικογένειά μου, το επιτρέπει ο Θεός? Ή μήπως είναι κάτι που πρέπει να κάνω ώστε να προμηθεύσει την ασφάλειά μας? Άλλο, πώς βαστάζουμε τα βάρη των άλλων? Αλλήλων τα βάρη βαστάζει. Πώς να το κάνω αυτό? Πώς να το κάνω στην προσευχή? Υπάρχει σωστός χρόνος απάντησης των προσευχών ή όχι? Αυτός ο συγχρονισμός των απαντήσεων εξαρτάται από μένα ή από το Θεό? Θέλεις τις απαντήσεις για όλα αυτά? Οι προσευχές μου έχουν πράγματι ισχύ? Ο Θεός δεν κάνει αυτό που θέλει έτσι κι αλλιώς? Μπορούν οι προσευχές μου όντως να αλλάξουν πράγματα? Έχει ο Θεός ανάγκη για την προσευχή μου ή απλά θέλει να προσεύχομαι? Ορισμένοι θα ισχυριστούν ότι ο παντοδύναμος Θεός δεν έχει ανάγκη από τίποτε. Ούτε τις προσευχές του. Τι θα τις κάνει? Μπορεί τα πάντα. Υπάρχει αρκετή σύγχυση και πολλά από αυτά τα ερωτήματα υποβόσκουν μέσα μας και ξέρετε τι κάνουνε? Κόβουν την ανάγκη που πρέπει να νιώθεις για την προσευχή. Κόβουν την αποκάλυψη. Και δεν καταλαβαίνεις πόσο ο Θεός έχει εξαρτήσει πόσα πράγματα από την δική σου προσευχή. Και αυτό ακριβώς θέλω να δούμε στο Λόγο του Θεού μέσα. Ένα τελευταίο ερώτημα. Μπορεί το θέλημα του Θεού στη γη να ματαιωθεί ή να μην ολοκληρωθεί εάν δεν προσεύχομαι? Εάν ο Θεός δώσει μια επαγγελία, θα κάνω αυτό. Άρα εάν δεν προσεύχομαι, θα έρθει αυτή η επαγγελία? Βέβαια, για οτιδήποτε, όταν καταλαβαίνουμε τι κάνουμε και γιατί το κάνουμε, τι γίνεται, ο μηχανισμός, τι συμβαίνει στην προσευχή, όταν γνωρίζω όλα αυτά τα οποία είναι αναγκαία, αυτό δίνει
μου δίνει μεγάλη δύναμη να προσεύχομαι. Με παρακινεί να κάνω πράγματα. Έτσι. Και όταν βέβαια δεν γνωρίζω, όταν δεν καταλαβαίνω, αλλά απλά προσεύχομαι, μπορεί η προσευχή μου να ατονίσει και να χάσω το στόχο μου. Και να μην προσεύχομαι. Ή να μην προσεύχομαι όπως πρέπει να προσεύχομαι. Τι λέει, ισχύει η δέηση του πιστού εν θέρμος γενομένη. Δηλαδή μια προσευχή της τάξεως, Πατέρα μας ουράνιε, σε ευχαριστούμε σήμερα για όλα όσα μας δίνεις, Κύριε. Ευλόγησέ μας, βοήθησέ μας. Ευχαριστώ για τη γυναίκα μου, τα παιδιά μου, τη δουλειά μου, Κύριε, στο όνομά σου. Ευχαριστώ. Αμήν. Και πήγες για ύπνο. Άρα για αυτή η προσευχή έχει ισχύ. Πόση ισχύ έχει. Τι μπορεί να κάνει. Όταν λέει θέρμος, τι εννοεί. Για όλα όσα μας έδωσε ο Θεός να κάνουμε, αδελφοί, προμηθεύει λόγο. Ποιος μπορεί να μου πει γιατί προμηθεύει λόγο, Κύριε. Για όλα. Έχει κανείς καμιά ιδέα. Γιατί μας δίνει λόγο, γνώση, αποκάλυψη. Γιατί. Πώς. Τι ισχύ έχει ο λόγος. Τι κάνει. Ελάτε, το ξέρετε. Η πίστη έρχεται δια της ακοής. Δεν κάνει ο Θεός τίποτε εάν δεν είναι εκ πίστεως. Και δεν είναι έργο του Θεού εάν δεν προέρχεται από το δικό του λόγο, τον ζωντανό, τον απολυτικό, αποκαλυπτικό. Και δεν το αναγνωρίζει ο Κύριος. Μέσα από το λόγο του έχουμε όλη την αποκάλυψη, έχουμε όλη την θεία αυτή γνώση που είναι απαραίτητη για να κάνουμε οτιδήποτε ο Θεός έχει ορίσει να κάνουμε. Δεν κάνουμε δικά μας πράγματα. Το ίδιο ισχύει και για την προσευχή. Το ίδιο ισχύει και για την προσευχή. Κάποιος αδελφός, το όνομα του είναι S.D. Gordon. Ένας εργάτης, καλός, πολύ καλός εργάτης του Θεού είναι. Και είπε, δεν μπορείς να κάνεις τίποτε περισσότερο από προσευχή αφού έχεις προσευχηθεί. Έχεις ένα πρόβλημα, τι μπορείς να κάνεις? Προσευχή. Προσεύχεσαι και αφού έχεις προσευχηθεί, τι άλλο μπορείς να κάνεις? Και λέει, αλλά δεν μπορείς να κάνεις τίποτε περισσότερο από προσευχή μόνο μέχρι να προσευχηθείς. Ό,τι είναι πρέπει να προσευχηθείς. Το πρώτο πράγμα που να κάνεις γι' αυτό. Η προσευχή καταφέρνει το νικηφόρο χτύπημα. Η συνάτρηση είναι το να περισυλλέξουμε τα αποτελέσματα. Να έρθουν οι καρποί. Αυτή είναι η έννοια της προσευχής. Εάν ο Θεός είναι να κάνει κάτι άσχετα με το αν εμείς προσευχόμαστε ή όχι, τότε δεν χρειάζεται να ρωτήσει και εμείς δεν χρειάζεται να χάνουμε τον καιρό μας στα γόνατα. Θέλω να πω ότι εκεί πάμε. Θέλω να καταλάβουμε, αδελφοί, ότι είναι κάτι πάρα πολύ ζωτικό και απαραίτητο και υπεύθυνο που μας έδωσε ο Κύριος να κάνουμε. Σαν άνθρωποι. Η προσευχή μας, η οικεσία μας, το να σταθούμε. Θέλω να ξέρω εάν η κίστη της αδελφής που είχε έφυγε εξαιτίας της προσευχής μου. Θέλω να ξέρω εάν ο προστάτης, ο καρκίνος σαν πορτοκάλι που ήταν στον αδελφό μου επάνω, εάν έφυγε επειδή προσευχήθηκα. Και όσον αφορά την οικεσία, θέλουμε να ξέρουμε εάν συνήλθε από το εγκεφαλικό και έγινε τελείως καλά επειδή έγινε προσευχή της οικεσίας. Θέλω να τα γνωρίζουμε αυτά τα πράγματα. Θέλω να γνωρίζω αν οι προσευχές μου παίζουν σημαντικό ρόλο μεταξύ ουρανού και γης. Πιστεύουμε ότι η προσευχή είναι αναγκαία. Οι προσευχές μας μπορούν να φέρουν αναζωπήρωση. Μπορούν να φέρουν θεραπεία. Μπορούν να αλλάξουμε ένα ολόκληρο έθνος. Φρούρια μπορούν να πέσουν.
Όταν και επειδή προσευχόμαστε. Έχουμε κάνει τέτοιο παράδειγμα? Να πέφτουν φρούρια. Θυμάστε τον ύμνο που λέει, με τον Ιησού να πει, κάτω και στην Ιέριχο, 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 έπεσαν τα τείχη τα ψηλά, γιατί φώναξε ο λαός. Αμήν. Έχουμε παραδείγματα. Τα έβαλε ο Κύριος για παραδείγματα για μας. Ένας άλλος αδερφός, ο E.M. Bounds, λέει, ο Θεός μορφώνει τον κόσμο με την προσευχή. Όσο περισσότερη προσευχή υπάρχει στον κόσμο, τόσο καλύτερος θα είναι ο κόσμος και οι δυνάμεις ενάντια στο σκότος γίνονται ισχυρότερες. Οι προσευχές των Αγίων του Θεού είναι το αποθεματικό κεφάλαιο του ουρανού, με το οποίο ο Θεός διενεργεί το μεγάλο έργο του πάνω στη γη. Ο Θεός εξαρτά αυτή την ίδια τη ζωή και την ευμερία του έργου του από την προσευχή. Δεν υπάρχει τίποτε άλλο να αντικαταστήσει την προσευχή. Δεν γίνεται τίποτα χωρίς την προσευχή. Ξεραίνονται τα πάντα, ξεραίνεται η ζωή σου. Ξεραίνεται η Εκκλησία. Χάνουμε την όραση, χάνουμε την παρουσία του Θεού. Είναι ένας νόμος αυτός. Όπως είναι νόμος το να ανοίξουμε τον διακόπτη και να έρθει το ρεύμα, ή να κλείσουμε τον διακόπτη και να σβήσει το φως. Ακριβώς έτσι είναι η προσευχή. Είναι ο διακόπτης που κρατάει το φως on. Να δούμε λίγο, να πάμε από την αρχή. Για να καταλάβουμε πράγματα, πάντα πρέπει να πηγαίνουμε από την αρχή. Να δούμε το αρχικό σχέδιο του Θεού. Εκεί βρίσκεται η απάντηση στο γιατί η προσευχή είναι αναγκαία. Ο Θεός δημιούργησε τον Αδάμ. Πιστεύουμε ότι ο Αδάμ, αδελφοί, ήταν ένα πολύ εξαίρετο άτομο. Έξοχο άτομο. Και η Εύα. Τον ονόμασε Αδάμ. Τι θα πει Αδάμ? Άνθρωπος. Είναι η φυσική λέξη στην Παλαιά Διαθήκη για το όνομα άνθρωπος. Αδάμ. Ο Αδάμ λοιπόν αντιπροσωπεύει όλους εμάς. Είναι ο πρόγονός μας, ο προπάτοράς μας, ο γεννήτοράς μας. Ό,τι σκόπευε ο Θεός για τον Αδάμ, ό,τι σχεδίαζε για αυτόν, το σχεδίασε ο Θεός και για όλους εμάς, κατ' επέκταση. Γιατί, τι είπαμε, είναι ένα στοιχείο βασικό στη φύση του Θεού. Είναι απροσωπόληπτος. Δεν είναι προσωπολήπτης. Ό,τι έκανε για τον Αδάμ ήταν να γίνει και στη δική μας ζωή. Ό,τι ευλογία είχε ήταν να περάσει και σε εμάς. Έδωσε στον Αδάμ και στην Εύα και στους απογόνους τους ο Θεός εξουσία πάνω σε όλη τη γη και στην κτήση της γης. Γέννηση Α26. Και είπε ο Θεός, ας κάμομεν άνθρωπον κατ' εικόνα ημών, κατ' ομοίωσιν ημών, και ας εξουσιάζει επί των ιχθύων της θαλάσσης, επί των πεντινών του ουρανού και επί των κτηνών και επί πάσης της γης και επί παντός ερπετού έρποντος επί της γης. Και επίησε ο Θεός τον άνθρωπον κατ' εικόνα εαυτού. Κατ' εικόνα Θεού επίησεν αυτόν. Άσεν και θήλη επίησεν αυτούς. Και ευλόγησεν αυτούς ο Θεός και είπε προς αυτούς ο Θεός, αυξάνεστε και πληθύνεστε και γεμίσατε την γην και κυριεύσατε αυτήν. Και εξουσιάσατε επί των ιχθύων της θαλάσσης και επί των πετεινών του ουρανού και επί παντός ζώου κινουμένου επί της γης. Το ίδιο πράγμα βλέπουμε και στον ψαλμό Ήτα. Διαβάζω από το 3 εδάφιο μέχρι το 8. Ο ψαλμοδός τώρα το βλέπει με αποκάλυψη όλο. Έρχεται σαν πνευματικός ύμνος με συνοδεία του έγχορδου. Όταν θεωρώ τους ουρανούς σου, το έργο των δακτύλων σου, την σελήνη και τους αστέρας τα οποία εσύ ετεμελίωσες.
τι είναι ο άνθρωπος ώστε να ενθυμίσει αυτόν, ή ο Υιός του ανθρώπου ώστε να επισκέπτεσαι αυτόν. Ένα ερωτηματικό. Ποιοι είμαστε, βλέπουμε τον εαυτό μας. Αν δούμε τον εαυτό μας σε μια κοσμική εικόνα, με τους γαλαξίες και αυτά, βλέπεις τον εαυτό σου πουθενά. Τι είναι ο άνθρωπος? Όμως, κοιτάξτε τι λέει. Μιλάει με αποκάλυψη. Δεν λέει ότι είμαι από αστροσκονή. Δεν λέει ότι είμαι μια τυχαία χημική ένωση. Δεν λέει ότι βγήκα από τον πίθηκο. Τι λέει? Σύ δε έκαμες αυτόν τον άνθρωπο, ο λίγον τι κατώτερον των αγγέλων, και με δόξαν και τιμήν εστεφάνωσας αυτόν. Κατέστησας αυτόν, την κουκκίδα που ούτε φαίνεται, τον άνθρωπο, κατέστησας αυτόν Κύριον επί τα έργα των χειρών σου. Τα ακούμε αυτό? Κατέστησε, ο Θεός σε κατέστησε Κύριο. Ξαναλέω τη λέξη, Κύριο, επί τα έργα των χειρών σου. Πάντα υπέταξες υποκάτω των ποδών αυτού. Πάντα τα πρόβατα και τους βόας, έτι δε και τα ζώα του αγρού, τα πετεινά του ουρανού και τους ιχθύες της θαλάσσης, πάντα τα διαπορευόμενα των οδούς των θαλασσών. Όταν λέει ότι κατέστησε αυτόν Κύριον επί τα έργα, είναι από η λέξη μασάλ, που σημαίνει κυριαρχώ, κυριεύω. Διαβάσαμε στο έκτο εδάφιο. Και δηλώνει ότι ο Αδάμ, και βέβαια κατ' επέκταση όλοι εμείς, ήταν οι διαχειριστές του Θεού εδώ στη γη. Οικονόμοι, βαλμένοι από τον Θεό πάνω σε όλη τη γη. Οι κυβερνήτες του. Ο Αδάμ ήταν να είναι ο μεσίτης του Θεού. Ο ενδιάμεσος, ο αντιπρόσωπος του. Γιατί λέει ότι τον έκανε κατ' εικόνα του? Ο Θεός δεν παρέδωσε την ιδιοκτησία της γης, αλλά όρισε την ευθύνη της διακυβέρνησης της στον άνθρωπο. Ξαναπώ αυτό. Δεν παρέδωσε την ιδιοκτησία. Η ιδιοκτησία είναι του Θεού. Ο Θεός είναι Κύριος του ουρανού και της γης. Είναι Κύριος. Αλλά τι έκανε? Παρέδωσε στον άνθρωπο την ευθύνη της διακυβέρνησης της. Το πιάνουμε αυτό? Πριν την πτώση τώρα όλα αυτά. Έτσι. Πριν την πτώση. Αυτή ήταν η ευλογία του Αδάμ. Όταν λέω ευλογία, ο νους σας να πηγαίνει με τον Ιακώβ και τον Ισαάκ. Πρωτοτόκια και η ευλογία. Στη Γέννηση Β15 λέει: και έλαβε Κύριος ο Θεός τον άνθρωπον και έθεσεν αυτόν εν το παραδείσο της Εδέμ, δια να εργάζεται αυτόν και να φυλάτει αυτόν. Να φυλάτει αυτόν. Τον έθεσε υπεύθυνο φρουρό. Να φυλάτει. Ξέρετε ότι το ρήμα φυλάτη είναι η λέξη, το ρήμα Σαμάρ, και από εκεί βγαίνει και η λέξη Σαμάρια. Και θα πει φρουρό. Ο φρουρός στα εβραϊκά λέγεται σομέρ. Σομέρ. Ο φρουρός, αυτός που προσέχει, προστατεύει, φρουρεί. Ο Αδάμ λοιπόν τι ήταν να κάνει? Να φρουρεί, να προσέχει, να επιβλέπει, να προστατεύει. Ήταν ο φρουρός, ήταν να είναι ο φρουρός του Θεού στη γη. Τα μαζεύουμε αυτά, ναι. Τα χρειαζόμαστε ένα-ένα. Είναι η διακονία του Αδάμ. Τι έδωσε ο Θεός στον Αδάμ? Μας χρειάζονται όλα αυτά. Ο Αδάμ ήταν ο αντιπρόσωπος του Θεού στη γη. Κανένας μελετητής της Γραφής δεν μπορεί να διαφωνήσει με αυτό. Τον έκανε εικόνα του ο Θεός.
να αντιπροσωπεύει τον Θεό. Τι σημαίνει το να αντιπροσωπεύεις κάποιον? Ο Μπαμπινιώτης στο λεξικό του λέει, όσον αφορά το αντιπροσωπεύω, ενεργώ ως αντιπρόσωπος. Φέρω και εκφράζω τα βασικά, τα χαρακτηριστικά γνωρίσματα ενός είδους ή μιας κατηγορίας. Άρα ο Αδάμ, πόσο είναι αντιπρόσωπος, τι ως πρόσωπο αντιπροσωπεύει? Του Θεού. Η αρχαία λέξη του αντιπρόσωπος έχει την έννοια του απέναντι σε πρόσωπο. Πρόσωπα με πρόσωπο. Και εννοεί ότι παρουσιάζεται κάποιο πρόσωπο αντί κάποιο άλλο. Από εδώ αντιπρόσωπος της εταιρείας Siemens. Τι σημαίνει αυτό? Ότι αυτός ο άνθρωπος στέκεται και μιλάει, αντιπροσωπεύει τα άτομα τα οποία αποτελούν τους ιδιοκτήτες της Siemens. Ή αν είναι ένας ιδιοκτήτης, ξέρω εγώ, ο Peugeot. Το να στέκεσαι να αντιπροσωπεύεις με το πρόσωπό σου το πρόσωπο κάποιου άλλου. Έγινε αντιληπτό αυτό? Αυτός είναι ο Αδάμ. Αυτός είσαι εσύ. Επομένως είναι προνόμιο για μας να αντιπροσωπεύουμε τον Χριστό στον κόσμο. Ελπίζουμε ότι φανερώνουμε το πρόσωπό του μέσα από το δικό μας, καθώς μιλάμε στο όνομά του. Αυτό ακριβώς έδωσε ο Θεός στον Αδάμ. Και αυτό θέλει ο Κύριος να κάνει, να συνεχίσει να κάνει τώρα, ώστε να φέρουμε εις πέρα στην αποστολή που μας έδωσε. Ο Θεός μας έκανε ίδιους με τον εαυτό του. Έτσι που να είναι σαν μια παρέστηση. Και θα σας πω γιατί το λέω αυτό. Είδατε που λέει στη Γέννηση Α27 και επίσης ο Θεός τον άνθρωπο κατ' εικόνα εαυτού. Κατ' εικόνα Θεού επίσης αυτόν, άρσεν και τίλη επίσης αυτού. Δεν λέει καθομοίωση. Γιατί η ομοίωση παίρνει χρόνο. Η εικόνα την παίρνουμε με τη γέννησή μας. Μεγαλώντας, είναι τα κεκτημένα χαρακτηριστικά τα οποία έχουμε σαν άνθρωποι. Τα αποκτούμε με τη γέννησή μας. Είναι εκεί. Δηλαδή, η ομιλία, η σκέψη, το συναίσθημα, η ικανότητα της δημιουργίας, να μπορώ να ψάλω, να μπορώ να έχω κοινωνία με ανθρώπους, να μπορώ να έχω φαντασία, να φτιάχνω πράγματα μέσα μου. Το να είμαι ελεύθερον, να μπορώ να εκφράζω τη γνώμη μου ελεύθερα. Το να στέκομαι όρθιος, σε αντίθεση με όλη την κτήση η οποία είναι στα 4. Όλα αυτά και πολλά άλλα είναι στοιχεία της εικόνας. Δεν χρειάζεται να κουραστείς για αυτά. Στα έχει δώσει ο Θεός. Η εβραϊκή λέξη εικόνα είναι τσέλεμ στα εβραϊκά και περιέχει την έννοια της σκιάς, του φαντάσματος, της παρέστησης. Δηλαδή, τι θα πει παρέστηση? Νομίζεις ότι βλέπεις κάτι, αλλά στην ουσία, σε κοντινότερη παρατήρηση, βλέπεις ότι τα μάτια σου έχουν ξεγελάσει. Είχα την παρέστηση, μια παρέστηση, είδα σαν να είδα κάτι. Έτσι. Δηλαδή, αν μπορούσαμε να το φέρουμε έτσι, απλά να το καταλάβουμε. Όταν ο Θεός έφτιαξε τον Αδάμ, τον σήκωσε και τον είδε εκτίσει, τι θα είπανε? Λέτε. Ξαφνικά, μου φάνηκε ότι είδα τον Θεό. Αλλά, όχι, δεν είναι ο Θεός, είναι ο Αδάμ. Παρέστηση. Καταλαβαίνουμε. Μοιάζουμε με εκείνον. Μας έκανε κατ' εικόνα του. Αυτή είναι η αντιπροσώπευση. Αντιπροσωπεύουμε τον δημιουργό μας. Πόσο μακριά είναι αυτό από το σκοτάδι μέσα στο οποίο είναι ο κόσμος, ο οποίος δεν γνωρίζει ότι ο άνθρωπος είναι δημιούργημα του Θεού. Μας λέει επίσης ότι ο Θεός
ήθελε να κάνει τον άνθρωπο όχι μόνο κατ' εικόνα, αλλά και κατ' ομοίωση. Η λέξη για ομοίωση είναι ντεμούθ. Προέρχεται από τη ρίζα νταμά και σημαίνει συγκρίνω. Δηλαδή, αν συγκρίνεις τον Θεό και εσένα, να υπάρχει ομοιότητα. Θυμάστε, στη γεωμετρία κάναμε τα όμοια τρίγωνα. Το θυμόμαστε αυτό. Έχεις ένα μεγάλο τρίγωνο και ένα μικρό τριγωνάκι και τα συγκρίνουμε. Και τι βλέπουμε? Βλέπουμε ότι έχουν τις ίδιες γωνίες και έχουν και την ίδια αναλογία πλευρών. Και πώς ονομάζονται αυτά τα τριγωνά? Πώς ονομάζονται? Όμοια. Όμοια. Συγκρίνουμε τον Θεό με το δημιούργημα του που είναι κατ' εικόνα του και ο Θεός θέλει να του μοιάζεις. Μέσα σου να είσαι ένας μικρός Θεός, μια μικρογραφία του Θεού. Και ο Θεός βέβαια είναι πνεύμα, δεν μιλάμε για εξωτερικά χαρακτηριστικά, γι' αυτό και κάλλιστα μπορούμε να τον αντιπροσωπεύσουμε είτε είμαστε άνδρες είτε γυναίκες. Τι θέση μας έδωσε? Αυτό πρέπει να το κρατήσουμε, πρέπει να το καταλάβουμε αυτό το πράγμα. Ένα πράγμα που ο διάβολος θέλει να κάνει είναι να εκμηδενίζει τον άνθρωπο. Να τον κάνει να χάνει την αξία του, να μην ξέρει ποιος είναι. Σκέψου δηλαδή ότι ο πατέρας σου είναι ο Billy Gates και δεν το ξέρεις. Έχει του κόσμου τα πλούτη και εσύ κάθεσαι στη γωνιά και ζητιανεύεις και ζεις με πενηνταράκια. Μην το δέχεσαι αυτό το πράγμα. Μην το δέχεσαι. Γιατί εάν το αποδεχτείς, έτσι θα ζήσεις. Έτσι θα ζήσεις. Ο Κύριος θέλει να μας ανεβάσει εκεί που Εκείνος μας έβαλε. Γιατί δια Ιησού Χριστού, ναι, ο Αδάμ τι έκανε? Χάλασε το σχέδιο του Θεού, παράκουσε, ήρθε η πτώση, έδωσε ό,τι είχε στον διάβολο. Το ανθρώπινο γένος πέρασε μέσα στην αμαρτία, αλλά δια Ιησού Χριστού ήρθε η αποκατάσταση και εκεί τώρα ο Κύριος θέλει εσύ να πατήσεις. Εκεί θα στέκεσαι, εκεί θα μένεις, από εκεί θα εργάζεσαι, σε αυτό το επίπεδο θα ζεις, από εκεί θα λειτουργείς προς τον Θεό και προς τον ανθρώπο. Εάν χάσεις αυτό το επίπεδο, δεν μπορείς να λειτουργήσεις. Το καταλαβαίνουμε, αδελφοί? Το καταλαβαίνουμε? Στον ψαλμό Ήτα 5 λέει, «Σύ δε έκαμε σε αυτόν ο λίγον τι κατώτερον των αγγέλων. Με δόξα και τιμή εστεφάνωσε σε αυτόν, τον άνθρωπο». Κοιτάξτε ο Θεός τι έχει κάνει, αδελφοί. Μας έδωσε την ικανότητα να γεννάμε, να δημιουργούμε αιώνια όντα, που μέσα τους έχουν πνεύμα αιώνιο. Δεν έδωσε αυτό το προνόμιο στους αγγέλους. Σε εμάς το έδωσε. Αυτή τη δόξα δεν την έδωσε σε άλλα δημιουργήματα. Όταν λέει ότι στεφάνωσε τον άνθρωπο με δόξα και τιμή, σας το έχω πει αυτό και άλλη φορά, η λέξη δόξα στα εβραϊκά είναι καβόθ. Καβόθ. Και τι σημαίνει στα εβραϊκά η λέξη καβόθ? Θυμάται κανείς? Βάρος. Βάρος. Ή βαρύ. Κάτι που είναι βαρύ. Και αυτό συνδέεται με την έννοια της εξουσίας. Είδατε που λέμε, αυτό σηκώνει πολύ βάρος ευθύνης επάνω του. Βάρος. Ναι, αλλά η ευθύνη τι συνεπάγεται? Πες το. Εξουσία. Αμήν. Το βάρος συνεπάγεται εξουσία. Και αυτή είναι η δόξα εκεί. Ο Αδάμ έφερε το βάρος πάνω στη γη. Η ευθύνη της αντιπροσώπευσης του Θεού στη γη ήταν πάνω στον Αδάμ. Και επομένως η εξουσία. Θυμάστε τι
Όπου υπάρχει ευθύνη, εκεί είναι η εξουσία. Δεν ψάχνει την εξουσία. Δες, ποιος έχει την ευθύνη, αυτός έχει την εξουσία. Στην Α Κορινθίους Ι7 λέει, διότι ο μεν ανήρ δεν χρεωστεί να καλύπτει την κεφαλήν αυτού, επειδή είναι εικόν και δόξα του Θεού. Η δε γυνή είναι δόξα του ανδρός. Ο άνδρας, λέει, είναι εικόν και δόξα του Θεού. Όμως πνευματικά αυτό ισχύει και για τον άνδρα και για τη γυναίκα. Αμήν. Αλλά σαν δημιουργήματα που αντιπροσωπεύουμε στην οικογένεια, ο άνδρας είναι ο τύπος, η εικόνα του Θεού και η δόξα του, η γυναίκα είναι της Εκκλησίας. Γι' αυτό και έχει η μακριά κόμισα αυτή, λέει, δόθη αντί περιβολέου. Και είναι δόξα εις αυτήν. Γιατί αντιπροσωπεύει την Εκκλησία και τα μαλλιά τα μακριά τι συμβολίζουν? Είναι σύμβολο υποταγής της Εκκλησίας στον Χριστό. Είναι εικόν και δόξα του Θεού ο άνθρωπος. Δηλαδή, όταν βλέπεις τον άνθρωπο, ποιον πρέπει να αναγνωρίσεις εκεί? Ποιον θα έπρεπε να αναγνωρίσεις? Τον Θεό. Τον Δημιουργό. Όταν η δημιουργία έβλεπε τον Αδάμ, έπρεπε να βλέπει τον Θεό εκεί. Όχι στην ολότητά του, στην αντιπροσώπευσή του. Έτσι γινόταν. Μέχρι που αμάρτησε ο Αδάμ. Μέχρι που έχασε αυτήν τη χάρη, αυτή την εξουσία που του έδωσε ο Θεός. Και τώρα που φτάσαμε να μην αναγνωρίζεται ο Θεός από την πεσμένη ανθρωπότητα. Ποιος αναγνωρίζεται? Συνήθως. Από μια καρδιά που είναι γεμάτη σκοτάδι, γεμάτη αμαρτία, γεμάτη από επανάσταση, από όλα τα έργα της σαρκός. Τα λέμε όλη την ώρα, να μην τα δοξάζουμε τόσο πολύ. Εκεί ποιος είναι που φαίνεται? Μάλλον ο διάβολος. Κατάντησε ο άνθρωπος, αντί να είναι εικόνα του Θεού, έγινε εικόνα τίνους. Εικόνα του διαβόλου. Έχεις δει τον άνθρωπο θυμωμένο? Οργισμένο. Μάτω, κακία, μίσος, πόνο. Ποιος είναι εκεί? Γι' αυτό πρέπει να αλλάχτούμε πάλι. Να επιστρέψουμε στην εικόνα του Θεού. Και αυτό γίνεται από δόξα σε δόξα. Ώστε αυτή η αναγνώριση, δηλαδή βλέποντάς μας να αναγνωρίζουν οι άλλοι τον Κύριο. Και το λέω ταπεινά, ο Κύριος να πάρει όλη τη δόξα, αλλά πολλές φορές μου έχει τύχει. Με βλέπουν άνθρωποι και μου λένε, εσύ έχεις κάτι το ιδιαίτερο. Κάνω πως δεν ξέρω. Δηλαδή τι? Δεν ξέρω, κάτι σαν έχεις ένα φως. Και είναι ευκαιρία να ευαγγελίζουμε τις ψυχές. Αμήν. Ο Κύριος αποκαθιστάνει αυτό το φως από δόξα σε δόξα. Το πάει. Β' Κορινθίους Γ18. Εμείς δε πάντες βλέποντες ως εγκατόπτρωτη δόξα του Κυρίου, με ανακεκαλυμμένο πρόσωπον, μεταμορφούμεθα εις την αυτήν εικόνα από δόξης εις δόξαν καθώς από το πνεύματος του Κυρίου. Μας μεταμορφώνει ο Κύριος. Γιατί θέλει να μας φέρει στην πρωτινή εικόνα. Που δεν είναι άλλη από την εικόνα του Θεού. Και ποιος είναι η εικόνα του Θεού? Πέστε μου. Ο Ιησούς. Ώστις είναι η εικόνα του Θεού του αοράτου. Πρωτότοκος πάσης κτήσεως. Θέλει να μας φέρει εκεί στην πρωτινή μας θέση. Όλα αυτά είναι απαραίτητα για να φτιαχτεί το βάθρο πάνω στο οποίο θα πρέπει να πατήσει η πίστη σου για να προσευχηθείς, να καταλάβεις τι γίνεται την ώρα που προσεύχεσαι. Η εξουσία του Αδάμ
πάνω στη γη ήταν τόσο πλήρης, τόσο τελική, δοσμένη από το Θεό, ώστε εκείνος ο Αδάμ ήταν ο οποίος είχε την ικανότητα να την παραχωρήσει σε κάποιο άλλο. Όλη αυτή την εξουσία ο Αδάμ την παραχώρησε. Σε ποιον? Στον διάβολο. Σας το έχω πει αρκετές φορές, το ξαναλέω. Η επανάληψη λέει είναι η μητέρα της μαθήσεως. Ρωμαίος Σίγμα 16 λέει σόντινα παραστήσεις τα μέλη σου, δούλο, πρόσυπα, τον εαυτό σου δούλο προς υπακοή. Σίγμα 16. Τούτου και δούλος γίνεσαι. Δεν εξέβεται ότι η σόντινα παραστάνεται εαυτούς δούλους προς υπακοή. Ο Αδάμ τι έκανε? Ενώ του μίλησε ο Θεός, ενώ του έδωσε το θέλημά του, ενώ είδε τη δόξα του, είχε κοινωνία μαζί του, του έδωσε όλη αυτή την ομορφιά και την ευλογία, ξαφνικά έρχεται ο Όφης ο αρχαίος, του ψιθυρίζει 2 κουβέντες, μέσω της Εύας βέβαια, έτσι. Και τι γίνεται? Παράστησε τον εαυτό του την υπακοή του Όφεως και όχι στον Άγιο Κύριο. Με αυτό που έκανε, τι λέει? Έγινε δούλος προς υπακοή. Τίνος. Ποιος έγινε ο Κύριος? Ο διάβολος. Ο Λόγος του το αναγνωρίζει αυτό. Την κυριότητα του εωσφόρου, του σατανά, του διαβόλου, την αναγνωρίζει. Αλλά αναγνωρίζει ότι αυτή την κυριότητα δεν του την έδωσε ο Θεός. Αυτή την εξουσία δεν του την έδωσε ο Θεός, του την έδωσε ποιος? Ο άνθρωπος. Λουκάς 6-7 είναι όταν ο διάβολος πειράζει τον Χριστό αμέσως μετά το βάπτισμά του. Είναι στο όρος των πειρασμών. 40 μέρες δεν έφαγε ούτε ήπιε και εκεί ήρθε ο διάβολος να τον πειράξει. Στο τελευταίο πειρασμό, στο τρίτο, τον ανεβάζει πάνω σε ένα ψηλό όρο και του δείχνει τη δόξα των βασιλείων όλης της γης. Όλο αυτό ήταν σε όραση μέσα. Μέσα στην όραση μπορεί να δεις πράγματα, να αντιληφθείς πράγματα από 6 διαστάσεις. Δεν εξαρτάσαι μόνο από τα μάτια. Δηλαδή, δεν βλέπεις μόνο 3 διάστατα, έτσι. Βλέπεις μέσα, έξω, στο χρόνο μπροστά, στο χρόνο πίσω. Μες στην όραση. Όλα αυτά μπορεί να γίνουν. Και είναι πολύ πιο ισχυρή η αίσθηση που παίρνεις μέσα από την όραση. Η εντύπωση μέσα σου. Και του λέει ο διάβολος, «Εισέ θέλω δώσει, άπασαν την εξουσίαν ταύτην». Πώς την ονόμασε? Εξουσία. Γιατί αυτό είναι. Και την δόξαν αυτών των βασιλείων. Διότι η σε με είναι παραδεδομένη. Σε μένα είναι παραδομένη. Παράδοση. Ποιος? Ο πρώτος Αδάμ. Και η σόντινα θέλω δίδω αυτήν. Λέει ο διάβολος. Σε όποιον θέλω τη δίνω την εξουσία. Συ λοιπόν, εάν προσκυνήσεις ενώπιόν μου, σου θέλω συνείστε πάντα. Πόσο εύκολο είναι. Με τον διάβολο να αποκτήσεις πλούτη, να αποκτήσεις δόξα, θέσεις, αλλά θα πρέπει να πουλήσεις την ψυχή σου γι' αυτό. Θα πρέπει να ζεις μέσα στην αμαρτία, μέσα στο ψέμα, μέσα στην ακαθαρσία, στην βρωμιά. Άνθρωποι φτάνουν να φωνεύουν, να γίνονται γκάνγκστερ, να γίνονται παράνομοι, πουλώντας ναρκωτικά. Γιατί? Γιατί θέλουν χρήμα, θέλουν δόξα, θέλουν δύναμη. Και μετά μια στιγμή τι γίνεται? Όλα εξαφανίζονται. Ήμουν στην Μποκοτά πριν χρόνια. Και την τελευταία μέρα μας πήγανε έτσι τους ποιμένες μέσα να πούμε μια εκδρομούλα. Πήγαμε και είδαμε το θησαυροφυλάκιο που έχουν με όλα αυτά τα χρυσαφικά των Αζτέκων και που είχαν βρει εκεί πέρα. Φοβερά πράγματα. Και μέσα στο πούλμαν τώρα ήταν και 2 νεαρά παιδιά, 16 χρονών, το αγόρι, το κοριτσάκι 14. Και πιάσαμε κουβέντα, ήξεραν καλά αγγλικά και μιλάγαμε.
Και τι μου λέει το παιδί? Μου ανοίγει την καρδιά του και μου λέει, εγώ, λέει, είμαι γιος ενός από τους πιο ισχυρούς, πώς του λένε, τους λόρδους του καρτέλ ναρκωτικών. Και έγινε μια διαφωνία ή μια διαμάχη με κάποιο άλλο καρτέλ και σκότωσαν τον πατέρα μου και θέλουν να εξολοθρεύσουν όλη την οικογένειά μου και μας κυνηγάνε άνθρωποι μισθωμένοι να μας σκοτώσουν. Και βρήκαμε καταφύγιο τελικά μέσα στην εκκλησία και εδώ νιώθουμε ασφάλεια. Ο άνθρωπος αυτός με τα ναρκωτικά τι να κάνεις? Να χτίσει μια αυτοκρατορία η οποία ξαφνικά, αυτό κάνει ο διάβολος. Αυτή την εξουσία δίνει. Ενώ η εξουσία που ο Θεός σου δίνει δεν έχει τέλος. Αμήν. Η βασιλεία του Θεού δεν έχει τέλος. Εκεί μας έχει βάλει ο Κύριος. Αρκεί να μας ανοίξει τα μάτια, να το δούμε, αδελφοί. Να δούμε πέρα από την καθημερινότητα, πέρα από την προσκαιρότητα, πέρα από όλο αυτό το φαινόμενο, να δούμε το έργο του Θεού με τα δικά του μάτια, να δούμε πού μας έχει βάλει και τι ζητάει να κάνουμε. Πού είναι ο θησαυρός, πού είναι η ευλογία. Ο ίδιος ο Κύριος ονόμασε τον Σατανά άρχοντα του κόσμου τούτου. 3 φορές στα Ευαγγέλια. Και οι 3 είναι στον Ιωάννη. Στο ΙΒ31 λέει, τώρα είναι η κρίση του κόσμου τούτου, τώρα ο άρχον του κόσμου τούτου θέλει να εκπληθεί έξω. Ήθελε ο Θεός να είναι ο διάβολος άρχοντας του κόσμου τούτου? Με γέννητο, αδελφοί. Ιωάννης ΙΒ30. Δεν θέλω πλέον να λύσει πολλά με θυμών, διότι έρχεται ο άρχον του κόσμου τούτου και δεν έχει ουδέν ενεμή. Κοιτούσε να ψάξει να βρει ακόμη και στο Χριστό. Τον έψαχνε, τον έρια. Κάτι θα έχει, δεν μπορεί. Κάπου πρέπει να τον πιάσω, κάπου θα έχει γλιστρήσει, δεν μπορεί. Φανταστείτε τον διάβολο να όλη μέρα και όλη νύχτα και αυτός και οι δαίμονες του να ψάχνουν να βρουν κάτι από τη ζωή του Χριστού. Δεν βρήκαν τίποτα. Δεν ξέρετε τι ευγνωμοσύνη νιώθω μέσα στην καρδιά μου για τον Κύριο μας, αρετή. Προσέξτε, σαν άνθρωπο. Όχι ως Θεός Υιός. Όχι. Τους όρους δεν υπάρχει μες στη γραμμή. Όσο έσχατος Αδάμ, ο άνθρωπος Χριστός υπάκουσε τέλεια το θέλημα του Πατέρα. Και λέει, θα έρθει ο άρχον του κόσμου τούτου. Δηλαδή, πού εξουσιάζει αυτός ο άρχον? Πώς εξουσιάζει? Κοιτάει το μελανό σου σημάδι. Πού θα βρει τι? Τι ψάχνει να βρει? Αμαρτία. Αμαρτία. Και την αδυναμία σου. Για να καταστρώσει σχέδια να σε ρίξει. Για να έχει την εξουσία πάνω. Και πες μου ένας που ξέρετε. Κανείς. Κανείς. Γι' αυτό και του δίνει την ονομασία αυτή. Ο άρχον του κόσμου τούτου. Ιωάννης ΙΒ11. Περί δε κρίσεως, διότι ο άρχον του κόσμου τούτου εκρίθη. Τον έκρινε ο Κύριος. Θα το δούμε αυτό λίγο παρακάτω. Τόσο πλήρης και τελική ήταν η απόφαση του Θεού να κάνει το κάθε τι κάτω εδώ στη γη μέσω των ανθρώπων, μέσω του Αδάμ, ώστε ο Θεός αναγκάστηκε να γεννήσει τον Υιό του το μονογενή και να το φέρει εδώ ως άνθρωπο. Τον άνθρωπο Χριστό Ιησού. Για να ανακτήσει αυτά που έχασε ο πρώτος Αδάμ. Ο Θεός έφερε τον έσχατο Αδάμ. Αδάμ χάλασε, Αδάμ έπρεπε να αποκαταστήσει. Γιατί δεν μπορούσε να το κάνει μόνος του? Μπορούσε να το κάνει μόνος του? Ποιος θα μου απαντήσει? Μπορούσε ο Θεός να το κάνει αυτό μόνος του? Όχι. Δεν μπορούσε να το κάνει μόνος του. Και θα σας πω γιατί. Γιατί ο Θεός δεσμεύεται από τον Άγιο χαρακτήρα του. Εφόσον ήρθε αμαρτία, η αμαρτία τι πρέπει να γίνει?
Δεν λέει ο Θεός, αμαρτία, δεν πειράζει, μωρά, την αφήσω. Τι θα διαμαρτυρηθεί από τη φύση του Θεού? Εντάξει, η αγάπη μπορεί να θέλει να σκεπάσει, αλλά η δικαιοσύνη τι θα πει? Όχι. Ψυχή αμαρτήσασα, αυτή θέλει αποθάνει. Τελείωσε. Καταλαβαίνουμε, αδελφοί? Έδωσε πραγματική ευθύνη στον Αδάμ και ο Θεός αυτή την ευθύνη τώρα, με αυτή την ευθύνη δουλεύει, και επειδή με αυτή την ευθύνη κάνει πράγματα μέσω του Αδάμ, γι' αυτό και έδωκε τον έσχατο Αδάμ για να μας φέρει πίσω. Να μας φέρει εκεί που ήμασταν. Για να μπορούμε να τον αντιπροσωπεύουμε, ώστε να μπορεί ο Θεός να απελευθερώνει την ευλογία του και να γίνεται το θέλημά του. Έπρεπε λοιπόν ο Υιός να είναι μέλος του ανθρώπινου γένους. Όπως λέει, επειδή τα παιδεία εμέθεξαν από σαρκός και αίματος, ούτω και αυτός έπρεπε να αναλάβει από τον αυτόν. Έπρεπε να πάρει και εκείνους από τα ίδια που έχουμε πάρει και εμείς. Να είναι μέσα στη σάρκα και το αίμα, να είναι μέσα στη σφαίρα της πίστης, να εξαρτάται από την πίστη και από τον λόγο, όπως εσύ και εγώ. Εάν δεν γινόταν έτσι στη ζωή του Χριστού, ο Χριστός δεν ήταν άνθρωπος. Αλλά έτσι ακριβώς γινόταν. Ο Θεός από τη δημιουργία είχε βάλει κάτι σαν δεδομένο εκεί. Θα εργαζόταν μόνο μέσω του ανθρώπου. Έβαλε τον άνθρωπο και μέσω του ανθρώπου θα εργαζόταν. Και αυτό είναι τελικό. Αναμφίβολο ο άνθρωπος επρόκειτο να είναι πάντα ο κρίκος της εξουσίας και ενέργειας του Θεού στη γη. Δεν κάνει ο Θεός τίποτε εάν δεν μπει ο άνθρωπος στη μέση. Τώρα αυτό μπορεί να σε φοβήσει. Γιατί? Θα σου πω κάτι. Έχει άραγε ο Θεός εξαρτήσει άλλα άτομα από σένα, αφού σε κάλεσε πρώτα? Έχει εξαρτήσει άλλους ανθρώπους, άλλες ζωές ανθρώπων από σένα? Και περιμένει να κινηθείς εσύ με πίστη στην προσευχή σου, να ζητήσεις για να ενεργήσει ο Θεός. Αυτό είναι βαρύ. Είναι βαρύ. Θα συνεχίσουμε όμως. Θα πάρουμε μια θαυμάσια εικόνα. Θαυμάσια εικόνα. Και σου λέω ότι ο λόγος του Θεού θα σε σμπρώξει στην προσευχή. Αυτό δεν θέλουμε? Αμήν. Αμήν. Και όταν προσεύχεσαι με αποκάλυψη και γνώση του τι ακριβώς γίνεται, θα βλέπεις τον καρπό. Θα έχεις αποτέλεσμα στην προσευχή σου. Πολύ περισσότερο από ό,τι είχες πριν. Ελάττωσε λοιπόν ο Θεός τον εαυτό του στο θέμα αυτό, παρόλο που είναι ύψιστος, υπέρτατος, παντοκράτορας, παντοδύναμος, ελάττωσε τον εαυτό του σχετικά με τα πράγματα της γης, ώστε να εργάζεται μέσω ανθρώπων. Το πιάσαμε αυτό? Ψαλμός 8:4-6. Το διαβάσαμε. Ξαναδιαβάσω λίγο. Λέει στο 6, κατέστησας αυτόν τον άνθρωπο Κύριο επί τα έργα των χειρών. Ποιος είναι λοιπόν ο Κύριος? Στα έργα των χειρών του Θεού. Και καταλαβαίνετε, μιλάμε για την Εκκλησία. Δεν μου λέτε, είναι έργο των χειρών του Θεού η σωτηρία? Το να αναγεννηθούν οι άνθρωποι. Είναι έργο των χειρών του Θεού να φέρει ελευθερία από τον διάβολο? Να ρίξει κάτω τα είδωλα? Να καταστρέψει τα έργα του σκότους? Ναι. Ποιον κατάστησε Κύριο πάνω σε αυτά? Πέστε μου. Τον άνθρωπο. Στο Μεσαίωνα, επειδή η Εκκλησία έχασε το φως της, από το 3ο, 4ο αιώνα άρχισαν να μπαίνουν τα είδωλα μέσα, οι Καίσαρες φέραν την κοσμικότητα, φέραν την βρωμιά, το χρήμα, όλη αυτή
Η ειδωλατρία, το μηθραϊσμό πέρασε μέσα, όλη η ειδωλατρία κρυμμένη με αγίους και αγίες μέσα. Και τι έγινε η Εκκλησία, τι έπαθε? Καταστράφηκε. Την διατήρησε ο Θεός. Πέστε μου αδελφοί. Τι έγινε η Αποστολική Εκκλησία? Με τα θαύματα, με τις δυνάμεις, τους μερισμούς του Πνεύματος, τη χαρά, τη δόξα, την πανδεσία αυτή του Πνεύματος. Τι έγινε? Και δεν μιλάω για ένα μικρό χρονικό διάστημα. Μιλάμε από το 300 με 350 μετά Χριστόν, που έχουμε τις τελευταίες αναφορές κάποιων αναζωπυρώσεων εδώ και εκεί. Μπαίνουμε σε σκοτεινούς αιώνες, τόσο σκοτάδι, δεν υπάρχει τίποτα σχεδόν, υπάρχει μόνο μια λεπτή γραμμή μαρτυρίας. Σαν μια λεπτή λευκή κλωστή που ταρίσει το Πνεύμα του Θεού, συνέδε άτομα εδώ και εκεί μέσα στην ιστορία που κρατούσαν την πίστη. Άτομα. Στο βιβλίο αυτό που έχω γράψει για το Πνεύμα του Άγιο, γράφω το κομμάτι της ιστορίας, γράφω μερικά παραδείγματα από αυτή τη λεπτή κλωστή που κράτησε ο Κύριος μέσα στην ιστορία. Αλλά ο υπόλοιπος κόσμος τι έγινε? Ξέρετε ότι βυθίστηκε στο σκοτάδι η Ευρώπη και αντί να κηρύττεται ο Λόγος του Θεού, τον κλείδωσαν, τον αλυσίδωσαν και γέμισε ο τόπος μάγους και μάγισσες. Τόσο πολύ που τις σκέγανε και τους σκέγανε στην πυρά. Κάναν τέτοια ζημιά. Μαυρίλα, σκοτάδι. Χάθηκε το φως του Θεού. Χάθηκε όλη η Αποκάλυψη. Και πέστε μου τώρα, όλους αυτούς τους αιώνες ο Θεός τι έκανε? Ο Κύριος τι έκανε? Καθόταν στο θρόνο έτσι? Γιατί δεν έκανε κάτι? Εάν δεν έχει αντιπροσώπους εδώ κάτω, δεν μπορεί ο Θεός να ενεργήσει όλο το θησαυρό που έχει. Το πιάσαμε αδελφοί αυτό το κομμάτι? Και σε ρωτάω σήμερα, είσαι αντιπρόσωπος του Θεού δια Ιησού Χριστού? Το πιστεύεις αυτό το πράγμα? Πραγματικά νιώθεις ότι ναι, με αναγέννησε ο Κύριος, με έβγαλε το σκοτάδι από την αμαρτία, με έστησε στα πόδια μου στο βράχο και τώρα ζω για εκείνον και αντιπροσωπεύω εκείνον με τη ζωή μου. Είσαι σε θέση να το μαρτυρήσεις αυτό το πράγμα, να σταθείς ενώπιον Θεού και γης? Εάν ναι, τότε ο Κύριος έχει κάποιον που στέκεται στο κενό. Διαβάσουμε στον Ιεζεκή, λέει, έψαξα να βρω έναν άντρα να σταθεί στο κενό μεταξύ ουρανού και γης. Έναν μόνο. Για να σώσει τον Ισραήλ, να σώσει τον Ιούδα συγκεκριμένα. Και τι λέει? Θυμάται κανείς? Βρήκε ή δεν βρήκε? Δεν βρήκε. Και δεν έβρικα ούτε ένα. Γι' αυτό και ήρθε καταστροφή. Τι λυπηρό αδελφοί. Τι λυπηρό. Να βλέπουμε έθνη ολόκληρα να μαστίζονται από δαίμονες, αρχιδαίμονες, Αλάχ, Βράχμα, Βίσνου, Σύμπα και ούτω καθεξής. Να είναι άνθρωποι αιχμαλωτισμένοι. Χριστέ μου, μια εικόνα δεν θα μου φύγει ποτέ από το μυαλό μου. Ποτέ. Ήμουν στην Ινδία, κάτω στο Μαντράς. Ταξιδεύαμε να πάμε από το ένα μέρος στο άλλο για να ευαγγελίσουμε. Και στην κύρια οδό βλέπουμε μια πομπή. Βλέπουμε, είχαν κάρα με λουλούδια και ενδιάμεσα στα κάρα που ήταν φορτωμένα κόσμο και πηγαίναν όλοι σε ένα ναό που τον είδαμε. Το ναό ήταν ένα σπίτικο ανύψηλος, 15 μέτρα ύψος θα είχε, με το στομάχι του σκισμένο ανοιχτό και μέσα εκεί ήταν ένα άλλο πυθικάκι. Και αυτό ήταν το πνεύμα που λατρεύανε. Οι δαίμονες, ξέρετε, πάντα εκδηλώνονται με φανερώσεις. Έτσι, να ξεγελάσουν τον άνθρωπο. Και ανάμεσα στην πομπή αυτή βλέπουμε ένα παιδί, 16 χρονών περίπου θα ήταν,
Και ήταν γυμνό από τη μέση και πάνω και στην πλάτη του είχαν πιάσει το δέρμα και είχαν περάσει κάτι σκουριασμένα, χοντρά αγκίστρια, τα οποία ήταν δεμένα με σκοινιά από πίσω, 2 τέτοια, και έβλεπες τώρα το δέρμα του ήταν έτσι, τραβούσε, ήταν λίγο υπνοτισμένο το παιδί, και τραβούσε ένα καροτσάκι με ροδάκια το οποίο ήταν γεμάτο λουλούδια. Και το έκανε αυτό τώρα γιατί πίσω από αυτό είδαμε τη μάνα του, ήταν δαιμονισμένη. Και έκανε penance, πώς θα λέμε, σαν έργο κάθαρσης, ας πούμε, για να σωθεί η μάνα του. Και τράβαγε το καρότσι, τράβαγε σκοτάδι. Δεν ξέρω αν έχετε δει κάποια βίντεο από αυτούς τους Ινδούς οι οποίοι χτυπιόνται με τα σιδερένια, το κεφάλι τους, χτυπάνε, ματώνουν, μέχρι που πέφτουν κάτω και έρχεται το πρώτο βοηθείο και τους παίρνει. Μέσα στο σκοτάδι. Και ας μην πάμε μακριά, να κοιτάξουμε εδώ τον κόσμο στην Ελλάδα, στην Αλβανία, στην Βουλγαρία. Και ο Κύριος τι ζητάει, αδελφοί? Θέλει έναν άνθρωπο με τη σωστή καρδιά να μπει στη μέση. Να οικετέψει για αυτούς. Να φέρει αίρεσμα στην παρουσία του Κυρίου για να κινηθεί το χέρι του Θεού να αρχίσει να σώσει. Και εμείς είμαστε πάνω από ένας εδώ. Αμήν. Φανταστείτε να ενεργοποιηθεί όλη η Εκκλησία σωστά μέσα στην προσευχή της Εκκλησίας. Τι θα γίνει? Θα ανοίξει ο ουρανός. Θα ανοίξει ο ουρανός. Θα πάρουμε χρόνο να δούμε το θέμα της προσευχής. Ίσως δεν έχει δοθεί ποτέ η έμφαση που θα έπρεπε να έχει δοθεί, αλλά ο Κύριος κάνει ό,τι κάνει την ώρα που το κάνει. Ευχαριστούμε γι' αυτό. Έβαλε τον άνθρωπο κύριο στα έργα του και γι' αυτό γίνεσαι αυτό το χάρη. Γιατί ο άνθρωπος τα παρέδωσε στον διάβολο. Όχι επειδή ο Θεός το επιθυμεί. Ο Θεός μας έχει εκφράσει την ανάγκη του ότι ό,τι κάνει θα το κάνει μέσω του ανθρώπου. Και αυτό δεν αλλάζει. Αυτό βλέπουμε, αυτή είναι η ιστορία που φαίνεται μέσω των γραφών. Δεν μας λέει ο Θεός ότι είμαστε συνεργοί του Θεού. Μας το λέει. Δεν βλέπουμε ο Θεός να θέλει να χρησιμοποιήσει άντρες και γυναίκες. Λείψαν οι άντρες, σήκωσε ο Κύριος τη Δεβόρα. Κάποιον θέλει να σηκώσει, να βρει. Χρειάζεται ένα γένος. Ήθελε να δημιουργήσει ένα γένος σωσμένων. Τι έκανε? Κάλεσε τον Αβραάμ, τον Ισάκ, τον Ιακώβ. Έγινε ο Ισραήλ για να φέρει τον Χριστό. Με ανθρώπους πίστης. Και αν κοιτάξει το σπέρμα του Χριστού, είναι σπέρμα πίστης. Έχει ο Θεός ανάγκη από προφήτες? Έχει ανάγκη από κριτές? Είχε και έχει, βεβαίως. Είχε ανάγκη από τον άνθρωπο Χριστό Ιησού να έρθει και να φέρει τη σωτηρία. Τονίζω την έννοια άνθρωπος και ξέρουμε ότι ο Χριστός μας είναι ο Κύριος μας και ο Θεός μας. Αμήν. Είναι ο Θεός και ο άνθρωπος. Γιατί ο Θεός φανερώνεται στο πρόσωπο του Ιησού του. Αλλά για το μάθημά μας αυτό θέλουμε να δούμε τον αρχιερέα μας, τον μεσίτη μας, τον οικέτη μας, το παράδειγμα της προσευχής. Και αυτό στο Χριστό έχει να κάνει με την ανθρώπινη του φύση. Δεν έχει να κάνει με τη δική του. Δεν εργάζεται ο Θεός με ανθρώπινα χέρια για να θεραπεύσει ανθρώπους. Τι λέει? Θα βάλετε τα χέρια στους αρρώστους και θα γίνουν καλά.
Γιατί να βάλω τα δικά μου χέρια, αφού Κύριε μπορεί να τον κάνεις καλά εσύ. Γιατί. Αφού εσύ μπορεί να μιλήσεις κάλλιστα, γιατί στέλνεις εμένα να κηρύξω. Γιατί μου λες υπάγεται σε όλο τον κόσμο. Κηρύξτε το Ευαγγέλιο σε όλη την κτήση. Αφού κάλλιστα εσύ είσαι εδώ παρόν, πανταχού παρόν, πληρείς τα πάντα και μπορεί να το κάνεις εσύ. Γιατί στέλνεις εμένα. Ποια είναι η απάντηση. Ποια είναι η απάντηση, έρευνα. Ο Κύριος εργάζεται μέσω του Αδάμ. Κατάστησε αυτόν Κύριο στα έργα του. Γιατί νομίζετε είπε στον Υιό, κάθοδο εκ δεξιών μου, εσού θέσω τους εχθρούς σου υποπόδια του ποδών σου. Ποιοι ήταν οι εχθροί. Για ποιους εχθρούς μιλάει. Πεςτε μου. Όταν λέει υποπόδια των ποδών, τι εννοεί. Τόπο ανάπαυσης. Ήμασταν εχθροί κατά τη διάνοια, κατά τα έργα. Και μας έφερε ο Κύριος και μας έκανε οικείους, μας έκανε ναό του Αγίου Πνεύματος, οίκο ανάπαυσης. Γίναμε ο τόπος της ανάπαυσής του. Και τώρα τι γίνεται. Την εξουσία που έχει πάρει πίσω ο Κύριος, την διενεργεί πάλι μέσα από ανθρώπους. Μέσα από σένα. Δεν ξέρω αν σου λύθηκαν πράγματα σήμερα. Αλλά καθώς προχωράμε, θα δεις πόσο θα γεμίσεις με αποκάλυψη. Με ζήλο προσευχής. Με ζήλο προσευχής. Δεν μας είπε να προσευχόμαστε ελθέτω η βασιλεία σου. Δεν θέλει εκείνος να έρθει. Γιατί σε βάζει να προσεύχεσαι ελθέτω η βασιλεία σου. Γεννηθείτε το θέλημά σου. Γιατί μας βάζει να το προσευχόμαστε. Γιατί πρέπει να το ζητήσουμε. Θυμάστε την κυριότητα. Το ζητάς για να το φέρει. Το έχει, αλλά δεν το δίνει εάν δεν το ζητήσεις. Είναι τιμή αυτό για μας. Είναι τιμή. Δεν μας ζήτησε να προσευχόμαστε για τον άρτο τον επιούσιο. Αλλά από την άλλη μεριά γνωρίζει τις ανάγκες μας πριν ακόμα εμείς τις ζητήσουμε. Πριν ακόμα. Ο Κύριος ξέρει την ανάγκη σας. Γιατί με βάζει να προσευχηθώ. Γιατί είναι ανάγκη να το ζητήσεις. Για να απελευθερωθεί η ευλογία του Θεού. Το καταλαβαίνουμε αδελφοί πόσο ανάγκη είναι η προσευχή μας. Πριν έρθεις στην συνάθρηση προσεύχεσαι καθόλου. Παίρνεις χρόνο να εξητήσεις τον Κύριο και πεις Κύριε, φέρε τους Αγίους σου σήμερα. Φέρε την Εκκλησία σου. Συνάντησε τον κάθε ένα προσωπικά, γέμισε τους, πλημμύρισε τους, να έρθουμε όλοι γεμάτοι με τη δόξα σου για να κατέβεις εσύ. Ή το παίρνεις σαν δεδομένο, κάνεις ό,τι κάνεις, ετοιμάζεσαι και ήρθαμε στην Εκκλησία. Έτσι. Και περιμένουμε. Να γίνει ένα θαύμα, κάτι, έγινε στην παρουσία του Κύριου, τι ωραία. Εντάξει, ως πότε όμως αυτό θα γίνεται. Αυτό είναι μορουδίστικο, είναι μπεμπεκίστικο. Δεν δείχνει ευθύνη. Δεν δείχνει κυριότητα. Δεν δείχνει εξουσία. Πώς είναι εδώ γη και θυγατέρες του Κυρίου, πέστε. Ωραία. Αναγνωρίζετε ότι, και αυτό βέβαια ισχύει για κάθε εκκλησία επιτόπια όπου ο Κύριος βάζει τα παιδιά του, εκεί είναι η εκκλησία του. Έτσι. Αναγνωρίζεις ότι αυτή είναι η Βασιλεία του Θεού. Εδώ. Είναι μέρος της. Το αναγνωρίζουμε. Πώς το αναγνωρίζουμε. Ωραία. Πέστε μου τώρα. Αφού είναι η Βασιλεία του Θεού, τι νους άλλου είναι η Βασιλεία. Πέστε μου. Δική σου. Σε κατάστησε στα έργα του. Δηλαδή σε κατάστησε ο πατέρας σου στα έργα του. Άρα εσύ τι είσαι. Ξένος ή Υιός. Υιός. Δηλαδή, εδώ είναι το σπίτι μου, είναι του πατέρα μου. Ο Κύριος πώς μιλούσε αδελφοί για τα πράγματα του πατέρα. Όταν ήταν μέσα στο ναό και έβλεπε τους αργυραμιβούς, το εμπόριο,
όλη την ακαθαρσία και τη βρωμιά, την κλεψιά που κάνανε εκεί οι συγγενείς του Άννα και του Καϊάφα εκεί πέρα. Είχαν κάνει εμπόριο το ναό του Θεού. Τι είπε ο Κύριος? Τους έβγαλε όλους έξω, ενήργησε με ευθύνη, με εξουσία, τρομοκρατήθηκαν, εξαφανίστηκαν όλοι από εκεί πέρα μέσα και τι είπε? Κάνατε τον οίκο του πατρός μου οίκο εμπορίου. Ο Κύριος θέλει κάθε άνδρας και κάθε γυναίκα, τα παιδιά ακόμη, να κάνουν τον οίκο του Θεού οίκο του πατρός τους, ενώ να τον νιώθουν ότι είναι ο οίκος του πατρός. Αμήν. Είσαι στον οίκο του πατέρα σου. Είσαι στα έργα του Θεού σου. Άρα σε αφορά απόλυτα το έργο του Θεού. Προσέξτε, δεν μιλάμε για θρησκεία πλέον, Γιατί μιλάμε? Μιλάμε για το οικογενειακό θέμα που έχει να κάνει με τον Θεό και την οικογένειά του, τα παιδιά του. Που είναι τι? Να απλωθεί η βασιλεία του Θεού πάνω στις καρδιές των ανθρώπων. Να σωθεί το ανθρώπινο γένος και εμείς. Μας αφορά αυτό, αδελφοί? Μας αφορά. Με αφορά. Γιατί είμαι γιος του Θεού. Όποιος πει, άμα πιστέψω, πιστέψω. Αν δεν πιστέψω, τι θα του κάνω? Δεν είσαι γιος του Θεού, με συγχωρείς. Δεν έχεις καταλάβει τουλάχιστον τι γίνεται. Γιατί μας ζητάει να αποσταλούν εργάτες στο θερισμό? Δικός του δεν είναι ο θερισμός. Δεν θέλει να θεριστούν τα στάχια του, οι ψυχές των ανθρώπων. Γιατί λέει να προσεύχεστε στον άρχοντα του θερισμού, να στείλει τι? Εργάτες. Γιατί να προσευχηθώ στον άρχοντα του θερισμού, αφού εκείνος θέλει? Αυτό είναι δικό του θέλημα. Γιατί με βάζει να προσεύχομαι? Ποιος θα μου το πει? Γιατί θέλει να προσεύχεσαι, να στείλει εργάτες ώστε να γίνει ο θερισμός? Και δεν το κάνει μόνο σε αυτό, θα το κάνει έτσι κι αλλιώς. Τι λέτε, θα το κάνει? Θα το κάνει? Εάν δεν προσεύχεται η Εκκλησία, θα το κάνει? Όχι. Δεν θα το κάνει. Είναι το θέλημά του, αλλά το θέλημά του γίνεται όταν εμείς το ζητάμε. Τότε δίνεται το δικαίωμα στον Θεό να επέμβει, να δώσει. Η προσευχή μας απελευθερώνει την ευλογία την οποία ζητάμε, που την έχει ο Θεός. Θα μιλήσουμε, κάνω μια παρένθεση έτσι για να συνδεθούμε με το υπόλοιπο, αλλά και δεν θέλω να μπουν λάθος εντυπώσεις μέσα μας. Διεύχει η σκέψη μου τώρα. Σε ευχαριστούμε, Κύριε, σε ευχαριστούμε, Ιησού. Σε ευχαριστούμε. Θα μου έρθει. Ένα τελευταίο θέλω να πω. Ο Παύλος δεν είπε, Β' Θεσσαλονικής Γ1, το λοιπόν προσεύχεστε αδελφοί περί ημών, δια να τρέχει ο λόγος του Κυρίου και να δοξάζεται, καθώς και εις εσάς. Γιατί να προσευχόμαστε? Να τρέξει ο λόγος του Θεού και να δοξάζεται, αφού αυτό θέλει ο Θεός. Γιατί είναι ανάγκη να προσευχηθείς εσύ? Το καταλαβαίνουμε, αδελφοί? Εάν δεν έρχονται, αν δεν σώζονται ψυχές, ποιος φταίει? Ποιος φταίει? Ο Θεός δεν θέλει να σώσει? Ή ο Θεός δεν σώζει? Είναι ότι εμείς δεν κάνουμε αυτό το οποίο ο Κύριος μας έχει διατάξει να κάνουμε. Έλλειψη αντίληψης και κατανόησης ότι ο Θεός έχει εμπιστευτεί το έργο του το Άγιο στον άνθρωπο. Και μέσω ανθρώπων, μέσω της Εκκλησίας του θα εργαστεί. Είναι πάρα πολύ ζωτικό να το καταλάβουμε. Και αυτή είναι η αρχή της προσευχής. Έχει ανάγκη ο Κύριος από την προσευχή σου. Για να κινηθεί. Και πολλά πράγματα ξέρουμε ότι ο διάβολος τα κρατάει. Δεν θα τα αφήσει. Γι' αυτό εκεί ακριβώς χρειαζόμαστε ενότητα, ομόνοια, σύμπνοια, συμπροσευχή,
Όλη η Εκκλησία να κράξει, όλη η Εκκλησία να κράξει. Και δεν μπορεί ο διάβολος να παρακρατεί. Θυμάστε που σας δίδαξε για το χρήσμα. Το μεγαλύτερο χρήσμα ποιο είπαμε είναι? Το συλλογικό χρήσμα της Εκκλησίας. Αυτό θα φέρει τη δόξα του Θεού κάτω. Αμήν. Αλλά όλοι πρέπει να ενεργοποιηθούμε. Όλοι, μηδενός εξαιρουμένου. Τι είπαμε? Σαν αρχή για τον πόλεμο που ξεκινήσαμε, 1 ώρα προσευχή. Θα το κάνεις? Καταλαβαίνεις ότι δεν έχει μεγάλη ανάγκη από τη δική σου προσευχή. Την χρειάζεται. Είναι μέρος του έργου του προκειμένου να απελευθερώσει την ευλογία του. Είναι αναγκαία. Και εκεί ο διάβολος δεν μπορεί να κινηθεί. Γιατί λειτουργούμε πλέον όχι κάτω από τη δική του εξουσία, λειτουργούμε κάτω από την εξουσία του έσχατου Αδάμ. Γιατί την πήρε την εξουσία ο Κύριος. Ναι, θέλω να σου πω τώρα τα θυμήθηκα. Ο Κύριος θα έρθει, τελείωσε το έργο του. Τελείωσε τη λύτρωση. Τα τελείωσε όλα. Δεν δημιουργούμε εμείς κάτι με την προσευχή μας. Έτσι. Δεν δημιουργούμε θεραπεία, δεν δημιουργούμε απελευθέρωση, δεν δημιουργούμε σωτηρία. Η σωτηρία, η απελευθέρωση, η ευλογία ήδη έχουν επιτελεστεί μια για πάντα. Ποιος τα έκανε? Ο Ιησούς. Τελείωσε το έργο του. Εμείς ξέρετε τι κάνουμε? Εφαρμόζουμε επιβάλλουμε αυτό που ο Κύριος έχει κάνει. Επεκτείνουμε, προεκτείνουμε, διαμοιράζουμε αυτό που ο Κύριος έχει κάνει. Καταλαβαίνουμε αδερφοί? Έχουμε την πηγή του εργοστασίου, η ΔΕΗ. Ωραία. Πώς παίρνουμε ρεύμα εδώ? Τι χρειαζόμαστε? Διανομής, καλώδια. Καλώδια. Πρέπει να πάνε τα καλώδια. Τα καλώδια δεν παράγουν ρεύμα. Ή έχουμε κάνει ηλεκτρολόγο εδώ? Ο Παυλής, συνάδελφος. Λοιπόν, τα καλώδια δεν παράγουν. Μην περιμένει να παράξεις τίποτα, θα απογοητευτείς. Δεν πρέπει, ούτε καν το σκέφτεσαι. Τα καλώδια τι κάνουνε? Από 16 μέχρι 20 χρονών, ξέρετε τι έφτιαχνα? Ηλεκτρικούς πίνακες, βιομηχανικά φύση, βιομηχανικές μπρίζες, τέτοια πράγματα ασχολιόμουν. Λοιπόν, βάζεις το καλώδιο στο φύση και πάει το φύση μέσα και παίρνει από την πηγή ρεύμα. Η προσευχή σου τι είναι? Παίρνεις το φύση. Απ' την άλλη άκρη είναι συσκευή, ο άνθρωπος που είναι χωρίς σωτηρία, χωρίς φως, χωρίς τίποτα, βάζεις την πρίζα και περνάει η ενέργεια αμέσως και δίνει. Αυτό κάνεις. Διανέμεις την ενέργεια και την ευλογία του Θεού. Αυτό μας κάλεσε ο Θεός να κάνουμε. Και πρέπει να το κάνουμε. Ας σηκωθούμε παρακάτω.